χώρος που ήταν οι πύλες του Άδη, ο χώρος που ήταν ο Κέρβερος που φύλασε αυτές τις πύλες για τον κάτω κόσμο. Έχετε δεμένο τον Κέρβερο? Τον έχουμε δέσει τον Κέρβερο. Ωραία. Πρώτη φορά που μπήκατε εδώ μέσα ως αρχαιολόγος, πώς αισθάνεται για αυτό? Η αλήθεια είναι ότι για μας, επειδή το είχαμε ήδη μελετήσει, το γνωρίζαμε, ήταν μια διαφορετική αίσθηση. Πας για να γνωρίσεις κάτι που ξέρεις ή που έχεις ακούσει γι' αυτό. Και είναι διαφορετική ίσως η αίσθηση από αυτή που έχει ο απλός επισκέπτης που έρχεται για πρώτη φορά και δεν ξέρει τι είναι αυτό που θα συναντήσει. Αλλά νομίζω ότι το χώρος αυτός του νεκρομαντίου είναι ένας χώρος που δεν πάβει να εκπλήσει τον επισκέπτη. Και έτσι όπως είναι μικρός, εύκολα προσβάσιμος και προσφέρεται για μια ιδιαίτερη περιήγηση η οποία του επιφυλάσσει και εκπλήξεις. Στη μεγάλη υπόγεια αίθουσα του νεκρομαντίου παντελής είναι η έλλειψη αντίχησης. Το παράξενο φαινόμενο εδώ και χρόνια προσπαθούν να εξηγήσουν οι επιστήμονες. Δεν αφήνει καμία ουρά, κανένα ίχνος ουράς. Όλη η ενέργεια που παράγεται σαν παλμός σβήνει σχεδόν αυτόματα. Είναι σαν να είμαστε σε στούντιο. Η κρύπτη είναι ένας χώρος με πάρα πολύ χαμηλή αντίχηση και πάρα πολύ χαμηλό θόρυβο βάθους που αγγίζει τις ιδιότητες ενός ανηχοϊκού θαλάμου, ενός εργαστηρίου πειραμάτων ακουστικής. Όλες οι εξωτερικές αισθήσεις εδώ πέρα σταματάνε. Είναι ένας χώρος όπου δεν βοηθάει καθόλου τις εξωτερικές. Είναι απόλυτα ήσυχος, με νεκρική σιγή. Η πρώτη αίσθηση είναι ότι αρχίζουμε και ακούμε τη ροή των υγρών του σώματός μας, του αίματος και διαφόρων άλλων υγρών, γαστρικών κτλ. Αρχίζουμε και ακούμε τους χτύπους της καρδιάς μας πολύ έντονα, γενικότερα όλους τους παλμούς του σώματός μας. Στο μισάωρο αρχίζουμε και ακούμε την. Πώς το λέει ο Έβερεστ, το πώς μεγαλώνει οι τρίχες στο σώμα μας και το πώς χτυπάνε μεταξύ τους αυτές τις κρούζες. Μετά το δίωρο η θεωρία λέει ότι κανονικά δεν πρέπει να εκτιθέμεθα πάνω από το δίωρο, γιατί αρχίζουν πολύ έντονα ψυχοακουστικά φαινόμενα. Ο Σπύρος Ράπτης τα τελευταία 22 χρόνια είναι ο φύλακας του Νεοκορμαντίου. Τόσα χρόνια με τόσους επισκέπτες σε τέτοιο χώρο είναι λογικό να έχουν δει πολλά τα μάτια του. Πριν από κάποια χρόνια είχαν έρθει μια γνωστή σκηνοθέτης με δύο κυρίες από τη Νέα Υόρκη. Η αίσθηση που είχαν όταν υπνοτίστηκαν ήταν ότι πετούσαν κάποια πουλιά γύρω τους και ότι ζούσαν ένα όνειρο. Το νεκρομαντίο του Αχέροντα είναι ο πιο επισκέψιμος αρχαιολογικός χώρος της Ηπείρου. Κάθε χρόνο περισσότεροι από 50.000 Έλληνες και ξένοι τουρίστες έρχονται εδώ για να περιηγηθούν στον τόπο από όπου περνούσαν οι ψυχές των νεκρών στο διάβα τους προς το υπόγειο και σκοτεινό βασίλειο του Άδη. Σου δίνει την αίσθηση ότι είσαι σε έναν άλλον κόσμο. Είναι εντυπωσιακό. Προσωπικά να τρέχει ασά και φοβήθηκα. Κάτω χάνεις όλες τις αισθήσεις, ειδικά μας ζήσουν και τα φώτα που έχουν κάτω. Είναι σαν να είσαι στο τίποτα, στο πολύ το κενό. Σου εντυπωσίασε ο χώρος, σου εντυπωσίασε η διαδικασία, το τι συνέβαινε εδώ πέρα. Και πιστεύω ότι θα φύγουν έτσι κάπως προβληματισμένοι έχοντας ακόμα εντυπώσει την αρχαία ελληνική θρησκεία. Αδιέξοδη είναι, όπως βλέπετε, η πύλη του Άδη. Τι υπάρχει πίσω από αυτή τη σχισμή, κανείς δεν γνωρίζει. Ένα όμως είναι σίγουρο, ότι αξίζει τον κόπο να επισκεφθεί κανείς το νεκρομαντίο του Αχέροντα. Εσείς ποιο χρησμό ζητήσατε εδώ να πάρετε? Εγώ ζήτησα να μας φέρουν πίσω τα κλεμμένα. Τίποτα άλλο. Τελικά τι σας απάντησαν εδώ στον Άδη που κατεβήκατε? Μας απάντησαν ότι δεν πρόκειται να έρθουν ποτέ τα κλεμμένα πίσω και ότι δεν πρόκειται να τιμωρηθεί ποτέ κανένας σε αυτόν τον τόπο. Παρ' όλα αυτά όμως η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Το σπουδαιότερο και αρχαιότερο νεκρομαντίο, αν και πυρπολήθηκε από τους Ρωμαίους το 167 π.Χ. και τον 18ο αιώνα έχτισαν πάνω του τη μονή του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου, παραμένει εκεί, εντυπωσιακό και σχεδόν ανέπαθο, να αποπνέει ακόμη και σήμερα σημαντικό μέρος της δύναμης που έκρυβε. Αν συγκάτσει, ήταν πολύ ωραίος ο Βαρκάρης. Ο Βαρκάρης ήταν καταπληκτικός. Πολύ καλός. Επίσης, αν συγκράτησες, πρώτον ότι η λίμνη Αχερουσία αποξηράθηκε. Ναι. Δηλαδή. Που ήταν ένας βάλτος. Ήταν ένας βάλτος και αποξηράθηκε. Και τρίτον ότι αυτοί οι βρασμοί και οι θόρυβοι που ακούγονταν από κάτω, οι ντόπιοι λέγανε ο Σκύλος. Κέρβερος δηλαδή. Ο Κέρβερος. Δηλαδή, ναι. Πώς έχει... Ο Σκύλος. Λοιπόν, πάμε τώρα από την Πρέβεζα, πάμε στην Πάτμο.
μοναδικά μνημεία της Ορθοδοξίας και της Χριστιανικής Παράδοσης.